Σοφάκι. Σταμάτα, γιατί ακόμα έχω τα νεύρα μου μαζί σου. Σοφία, δεν φταίει ούτε ο Διονύσης, ούτε η φωτογραφία. Αυτό αργά ή γρήγορα θα γινότανε. Σοβαρά, τι λες! Αυτό που ακούς, ξέρεις πόσα χρόνια ξέρω τη ζωή. Πάντα μου μιλάει για τον πατέρα της. Μην κοιτάς που δεν σας λέει τίποτα. Αλήθεια. Τι ψέματα, την καίει, απλά δεν θέλει να σας στεναχωρήσει. Λογικό είναι. Όπως και να το κάνεις. Και από απλή περιέργεια, αν θες. Αυτό που δεν ξέρετε και οι δύο σας είναι πως ο πατέρας της ήταν ένα κάθαρμα. Μπορεί και να είναι. Αλλά τότε είχε μείνει με την εντύπωση ότι τελικά έκανε έκτρωση. Και δεν έμαθε ποτέ για τη γέννηση της ζωής. Γιατί μου το χτυπάτε αυτό συνέχεια. Νομίζετε ότι κάτι θα άλλαζε. Μπορεί να άλλαζε κάτι, μπορεί και όλα. Όχι, τίποτα δεν θα άλλαζε, τίποτα. Πάμε μέσα να ζυμώσουμε, δεν μας βλέπω καλά εδώ. Και εγώ είχα φρικάρει με την εγκυμοσύνη της ζωής. Και ήθελα να το ρίξω όπως και εσύ. Όχι, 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 όχι. Εγώ δεν της είπα ποτέ να πάει να κάνει έκτρωση. Εγώ της είπα ότι θα είμαι δίπλα της σε κάθε απόφασή της. Το ξέρουμε, Σοφία, το ξέρουμε. Τι είναι αυτά που λες, ρε Μάκη. Δεν σε κατηγορώ για κάτι. Πάρε παράδειγμα εμένα. Όταν το έμαθα ήμουν αρνητικός και μετά ήθελα να το αναγνωρίσω. Άρα αυτό τι σημαίνει, ότι μπορεί και ο ίδιος ο Μάρκος να ήθελε κάτι τέτοιο. Όχι, όχι. Μην το συγκρίνεις. Εσύ είχες φρικάρει και ήξερες ότι το παιδί δεν είναι δικό σου. Στο Μάρκο δεν υπάρχει αυτή η δικαιολογία. Και μην τα βάλεις όλα σε ένα σακούλι. Εσένα, εμένα, το αγέννητο παιδί και αυτό το κάθαρμα. Απλά λέω. Όχι, να μην λες. Άμα δεν ξέρεις, να μην μιλάς. Έλα, τι κάνεις? Καλά είμαι εσύ. Εγώ δεν έχω κοιμηθεί όλη νύχτα από την αγωνία μου. Μαμά, άκουσέ με. Πήρα την απόφαση να βρω τον πατέρα μου. Και θεώρησα ότι είναι καλύτερο να το μάθεις από μένα. Όχι! Όχι, να μην το κάνεις, το απαγορεύω! Εντάξει, δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Όχι, όχι! Ζωή! Ζωή! Μου το κλείσε.